επεδίωξα ποτέ το θέλημά μου, ούτε κάτι που μου αρέσει, ούτε προτίμησα τίποτε. Βιάστηκα να φυλάξω αυτό, γιατί είδα ότι η ρίζα που μου φόρεσε το ράσο ήταν τέτοιος και μου έδειξε την πλημμύρα του Αγίου Πνεύματος μέσα στη ψυχή του. Και όταν τον πλησίαζα και ντρέπομαι να το πω ή ξεχνούσα, μου έλεγε αυτός και την αιτία που το ενθυμήθηκα και πού και πώς. Όλα τούτα είναι ζωντανά παραδείγματα. Όχι το καιρό εκείνο, αλλά τώρα. Μπορούμε τώρα, πατέρες μου. Γι' αυτό παρακαλώ την αγάπη σας. Βλέπω στην αγαθό και αγνωτάτη σας ψυχούλα. Βλέπω την θέληση, αλλά βλέπω την απροσεξία. Να, αυτό είναι. Βλέπω την απροσεξία. Τι θα καταλάβει ο μοναχός τώρα, άμα φύγει από τη γραμμή για να κάνει αυτό που του αρέσει. Η αυταρέσκεια και η φιλαρέσκεια είναι η απόλυτος αυτοκτονία. Ακριβώς αυτή είναι. Για θυμηθείτε τους πατέρας μας. Μια ελαχίστη μορφή από τις γραμμές που τους είχαν χαράξει οι ιεροντάδες τους, οι πνευματικοί τους πατέρες. Ποτέ δεν παρέβαιναν ούτε νερό να πιούν. Αναφέρουν πολλοί πατέρες. Των αληθινών υποδοχτικών, παιδί μου, μην πίνεις νερό. Ρώτησε πρώτα τον πατέρα σου. Και ούτε θα τον ρωτήσεις. Αλλά αυτός θα πληροφορηθεί από τη χάρη και θα σου πει να πιείς. Να, πατέρες, αυτά δεν είναι λόγια διηγήσεις απλές και αφηρημένες. Γι' αυτό παρακαλώ την αγάπη σας. Νεκρώστε το θέλημα. Αρνηθείτε την αυταρέσκεια. Αρνηθείτε την φιλαρέσκεια. Αρνηθείτε το θέλημα. Να αντιγράψουμε το πρότυπο. Να γίνουμε μιμητέ του Χριστού μας. Μιμητέ των εκατομμυρίων πατέρων που μας περιμένουν στον ουρανό. Παρακαλώ την αγάπη σας. Παρακαλώ την ευγενιστάτη σας ψυχούλα. Προσέξτε. Να γίνουμε και πρότυπο.